Πάνω στο τραπέζι έχω μπουκάλι. Ζάντα είμαι πάλι, κάνω κεφάλι. Στο τυλιδίκια σου να με σπαμάρει. Κερνά όλο το μαγαζί, γιατί όλα θα και δώσε μου επιλογές. Μες στο Mercedes παίζουνε κλεπτές ματιές. Πάνω μου VVS, θα σκάμε πάντα φρες. Κάθε μέρα πληρωμές, ζούμε πλέον χωρίς στρες. Δεν κοιτάω άλλο πια, το παρελθόν μου είναι φουσκωμένος πλέον. Ο λογαριασμός μου 5 μπιλιές πάνω στον καρπό μου και 150 γκόμενες στο κινητό. Αφού μπήκα στο φιλμ, ξέρω τη συνταγή. Gucci Burberry, medium go baby. Πάνω σε ένα νησί, πίνουμε ως το πρωί. Γιατί μας αρέσει η αδρεναλίνη. Πάνω στο τραπέζι έχω μπουκάλι. Ζάντα είμαι πάλι. Όλα θα και Παιδιά, πραγματικά δεν ξέρω κι εγώ γιατί δεν έχει βγει αυτό το κομμάτι. Αλήθεια είναι ειδικά τότε που έχει διαφημιστεί και τόσο πολύ και το περίμενε τόσο πολύ ο κόσμος. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έγινε και δεν βγήκε.